Χαίρετε! Όπως ήδη θα γνωρίζετε, εδώ και λίγες ημέρες έχει προσθεθεί στο Avexis η δυνατότητα να αποστέλλετε ένα διαιτολόγιο με email απευθείας μέσα από το σύστημα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κατεβάσουμε το αρχείο σε PDF και να το επισυνάψουμε στο email το προσωπικό που μπορεί να χρησιμοποιούμε. Σήμερα θα δούμε πώς έχει βελτιωθεί αυτή η δυνατότητα. Επιτρέψτε μου να εμφανίσω έναν πελάτη και να μπω στην καρτέλα του και στο πρόγραμμα διατροφής. Πηγαίνουμε κανονικά στην εκτύπωση. Είτε επιλέξουμε απλή εκτύπωση όπου φαίνεται όλη η εβδομάδα σε μια σελίδα, είτε επιλέξουμε λεπτομερή εκτύπωση όπου κάθε ημέρα τυπώνεται σε μια σελίδα. Θα εμφανιστεί το παράθυρο διαλόγου που θα έχει την επιλογή που έχει προσθεθεί. Μισό λεπτό να το κεντράρω. Ωραία. Θα εμφανιστεί λοιπόν το παράθυρο διαλόγου που έχει την πρόσθετη επιλογή αποστολή. Αφού λοιπόν επιλέξουμε αν θέλουμε να κρύψουμε μακροθρεπτικά συστατικά ή γραμμάρια από το διαιτολόγιο του πελάτη μας ή τα μικροθρεπτικά συστατικά, πατάμε αποστολή και θα δούμε ότι έχει συμπληρωθεί το email του πελάτη μας, γιατί η πληροφορία αυτή υπάρχει ήδη μέσα στην καρτέλα του, αν και μπορούμε να γράψουμε και εμείς αυτή τη στιγμή κάτι αν θέλουμε, και θα δούμε ότι έχει προσθεθεί ένα πεδίο μηνύματος στο οποίο μπορούμε να γράψουμε ένα κείμενο με συμβουλές αν θέλουμε προς τον πελάτη μας και να το δει στο email που θα λάβει. Και μια και ζούμε εποχές κορονοϊού, να γράψω στήλης καλύτερα. Πατάμε λοιπόν αποστολή και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα μας εμφανίζει το σύστημα το παράθυρο το ενημερωτικό ότι έχει σταλεί το email και γυρνάμε στο περιβάλλον της καρτέλας του πελάτη μας. Κάθε φορά που στέλνουμε ένα διαιτολόγιο με email, το email αυτό γίνεται κοινοποίηση και στο δικό μας προσωπικό email με το οποίο έχουμε κάνει εγγραφή στην υπηρεσία του Avexis. Αν ο πελάτης κάνει reply σε αυτό το email, η απάντηση θα μας έρθει στο email που έχουμε δηλώσει όταν γραφτήκαμε στην υπηρεσία. Αυτή ήταν και η βελτίωση στην αποστολή email που ενεργοποιήθηκε αυτές τις μέρες. Καλή υπομονή σε όλους, καλό κουράγιο. Πολλές περιοχές είναι σε lockdown. Ελπίζουμε αυτή η δυνατότητα να σας βοηθήσει. Θα επικοινωνήσουμε εκ νέου, να σας ανακοινώσουμε το επόμενο update. Και ως τότε είμαστε ανοιχτοί σε κάθε επικοινωνία, σε κάθε ερώτηση, να λύσουμε απορίες, τις οποίες μπορείτε να μας στέλνετε είτε με email στο support@avexis.eu είτε απευθείας στα social media και στη σελίδα μας στο facebook, facebook.com/avexis.eu. Να είστε καλά!